μη ωμέγα χ αλφα μη εψιλοτάφ. Μοχάμετ. Ο Μοχάμετ είναι ένας μικρός Παλαιστίνιος. Είναι ένα από τα παιδιά που μεγαλώνουν με τα δικά μας παιδιά στη Λάρνακα. Στο σχολείο, στις γειτονιές, στον παραλιακό της Λάρνακας, συναντά κανείς την εικόνα μιας πόλης που για δεκαετίες ζει με τους άλλους. Είναι μια πόλη που ιστορικά βρέθηκε στο σταυροδρόμι τριών υπήρων, όπου συναντήθηκαν πολλοί πολιτισμοί. Κατά ακρίβεια, η ομορφιά της Λάρνακας και η δύναμή της στηρίζεται σε αυτό το μοσαϊκό πολιτισμού. Σήμερα, παρέες από Κυπρίους αναμειγνύονται με τουρίστες, Ευρωπαίους που εργάζονται στην Κύπρο, μετανάστες. Η Παλαιστινιακή κοινότητα που ζει στη Λάρνακα αποτελείται από μερικές εκατοντάδες ψυχές. Είναι αναγνωρισμένοι πρόσφυγες και δικαιούχοι συμπληρωματικής διεθνούς προστασίας από τις αρχές της Κυπριακής Δημοκρατίας. Οι οικογένειες αυτές εκδιώχθηκαν από το Ιράκ μετά τον πόλεμο και αναζήτησαν άσυλο σε διάφορα σημεία του κόσμου. Σουηδία, Αυστραλία, αλλού στην Ευρώπη, την Κύπρο. Με λένε Αλία Λαΐτα από την Παλαιστίνη, είμαι 13 χρονών και πάω στο γυμνάσιο Πετράκης Κυπριανού. Τις πρώτες μέρες ήταν πολλά δύσκολα για μένα, δεν ήξερα γλώσσα, δεν μπορούσα να συζητήσω με άλλους φίλους, δεν μπορούσα να παίξω, να διαβάσω. Τους ζωγράφισα, τους έκανα σχέδια, αγγλικά, ό,τι ήξερα, ό,τι δεν μπορούσα. Να τους το αποδείξω με κάτι άλλο. Ήταν πάρα πολλά δύσκολα επειδή δεν ήξερα ελληνικά. Στις πρώτες ημέρες που είμαι στην τάξη δεν έκανα τίποτα, απλώς καθόμουν. Και τότε η δασκάλα μου δίσε μου ιδιαίτερα φυλάδια να μάθω πρώτα τη γλώσσα. Ας πούμε, έβλεπα τους που παίζασαν, ας πούμε, αρχικά ζήλευκα εγώ, επειδή ήμουν μόνος μου. Και πήγα ύστερα σιγά σιγά απόμαθα τα ελληνικά και έψα και επικοινωνούσα μαζί τους. Είμαι ο Αλέη Ταμπούτη, μνησκό ανάργυρος στη Λάρνακα, πάω στο σχολείο Πετράκης Κυπριανού, τρίτη γυμνασίου. Δεν μπορούσα, ας πούμε, καμιά μέρα έτσι να περπατήσω, να έρθει κανένας να με φρήσει, επειδή ξέρει ότι είμαι από άλλη χώρα. Και έτσι προβλήματα, ας πούμε, ρατσιστικές προβλήματα. Και αυτό με πειράζει κάπως στην αρχή. Αλλά μετά που συνήθισα έκανα φίλους και ήταν όλα μια χαρά. Είμαι Μαχμούντ Νάμπα, 18 χρονών, από την Παλαιστίνη. Ήρθα στην Κύπρο πριν 4 χρόνια. Μνήσκω στη Λάρνακα. Είμαι από την Παλαιστίνη. Γεννήθηκα στο Ιράκ και έφυγα από το Ιράκ και λόγω του πολέμου. Η Μαχμούντ Νάμπα είναι από τα παιδιά που είδαν τη ζωή τους να μοιράζεται στα δυο. Τα πρώτα παιδικά χρόνια στο Ιράκ. Ξαφνικά, ο πόλεμος, ο ξεσπιτωμός. Οι συνέπειες από τους πολέμους και τις συγκρούσεις σε βάρος των αθώων, αβοήθητων και αμάχων είναι η βασική αιτία που όθησε τον ΟΗΕ να θεσπίσει το άσυλο και τη διεθνή προστασία, τη Συνθήκη της Γενέβης του 1951. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ένας κατεξοχήν χώρος ασύλου, όπου διωκόμενοι από όλο τον κόσμο, άνθρωποι που φοβούνται να επιστρέψουν στην πατρίδα τους ή δεν μπορούν να το πράξουν, βρίσκουν προστασία και στήριξη. Η Κύπρος γνωρίζει τι σημαίνει πρόσφυγας. Οι παλαιότεροι έζησαν, θυμούνται. Οι νεότεροι μπορεί να έχουν απορίες ύστερα από 40 χρόνια. Κι όμως, ο 21ος αιώνας σε διάφορες γωνιές του κόσμου εξακολουθεί να προκαλεί αβάσταχτο πόνο στους ανθρώπους. Η υπάτη αρμοστία του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες υπολογίζει ότι περισσότερα από 10 εκατομμύρια άνθρωποι βρίσκονται σήμερα πρόσφυγες σε μια άλλη χώρα και άλλα 15 εκατομμύρια έχασαν τα σπίτια τους και βρίσκονται εκτοπισμένοι στην ίδια την πατρίδα τους. Η Κύπρος βρίσκεται κοντά σε περιοχές όπου κυριαρχεί ακόμα ο πόλεμος, οι συγκρούσεις και οι διώξεις. Είναι πολύπλοκο να καταλάβει κανείς τι βιώνει σήμερα ένας πρόσφυγας και μάλιστα ένα κορίτσι, Παλαιστίνια, από το Ιράκ. Αυτό γίνεται ακόμα πιο δύσκολο αν μείνει κανείς κολλημένος σε φοβίες και στερεότυπα, στην έλλειψη γνώσης, στην απουσία θέλησης να γνωρίσει τον άλλο γιατί δεν του μοιάζει. Άλλη γλώσσα, άλλη θρησκεία, αλλά οι άνθρωποι είναι το ίδιο. Η Μαχμούντ κέρδισε τους συμμαθητές της γιατί θέλει να ξαναφτιάξει τη ζωή της στην Κύπρο. Θα διατηρήσει τον πολιτισμό, τα ήθη και τα έθιμα της δικής της πατρίδας και θα τα μοιραστεί με τους Κυπρίους. Αντί φορείς το μαντίλα, είπα τους ότι η θρησκεία μας είναι έτσι και αυτό φορούμε το μαντίλα. Ναι, με θεωρούν, ήμουν κάτι παράξενο. 65 سنة نحن في العراق بدون جنسية وبدون وطن. افخرستو يا كبرياكو لاو
Ο κάθε πρόσφυγας ξέρει ότι πρέπει να δώσει χρόνο στην κοινωνία που τον υποδέχεται. Η ομαλή κοινωνική ένταξη των προσφύγων δεν είναι εύκολη υπόθεση. Ιδίως μέσα στις συνθήκες της οικονομικής κρίσης και της ανεργίας. Η ζωή γίνεται πιο δύσκολη για όσους είναι εκτεθειμένοι στη φτώχεια και τον αποκλεισμό. Η ζωή γίνεται πιο δύσκολη γιατί ο καθένας χρειάζεται να κάνει μια επιπρόσθετη προσπάθεια για να καταλάβει τον άλλο. Κρίση χτύπησε και την Κύπρο. Πολλοί άνθρωποι είναι άνεργοι. Πρόσφυγες δεν έχουν ειδική μεταχείριση. Είναι όπως τους φτωχούς και τους άνεργους Κυπραίους. Θέλουν να βοηθήσουν με οποιοδήποτε τρόπο και είναι έτοιμοι να κάνουν οποιαδήποτε δουλειά. Ο Άχμετ Μοχάμετ και η Ράντα Αλχασάν είναι οι στυλοβάτες των οικογενειών τους στην προσπάθειά τους να ενταχθούν στην κυπριακή κοινωνία. Έμαθαν γρήγορα και μιλάνε πολύ καλά ελληνικά. Μπήκαν πρώτοι στο πανεπιστήμιο. Ανοίχθηκαν στην κοινωνία. Ο Άχμετ θα γίνει γιατρός. Η Ράντα είναι στο πανεπιστήμιο και αξιοποιεί από τώρα τις γλωσσικές δεξιότητές της. Αραβικά, αγγλικά, ελληνικά. Σε διεθνές πρακτορείο ειδήσεων που εδρεύει στην Κύπρο. Ζούμε με τους δικούς μας την προσπάθειά τους να ενταχθούν στην κυπριακή κοινωνία. Δεν θέλουν να μείνουν σε επιδόματα και να θεωρούν ένα βάρος στο Κυπραίο φορολογούμενο. Θέλουν βοήθεια για να βρουν δουλειά και να ζήσουν. Το Ευρωπαϊκό Ταμείο Προσφύγων και η Κυπριακή Δημοκρατία συγχρηματοδοτούν προγράμματα στην Κύπρο για βελτίωση των συνθηκών υποδοχής αιτητών ασύλου, την καλύτερη και ταχύτερη εξέταση των αιτήσεων και την ομαλή ένταξη στην κυπριακή κοινωνία των δικαιούχων διεθνούς προστασίας. Ξεχωρίζουν τα προγράμματα που αφορούν τη φιλοξενία και σύντηση αιτητών ασύλου, τη ψυχολογική και κοινωνική στήριξη αιτητών ασύλου και δικαιούχων διεθνούς προστασίας, τη νομική βοήθεια σε αιτητές ασύλου και την ευαισθητοποίηση της κοινής νόμης για τους δικαιούχους διεθνούς προστασίας. Κάθε πρόσφυγας που καταφέρνει να μπει στην αγορά εργασίας, παρά τις γλωσσικές και άλλες δυσκολίες, δημιουργεί σημαντικό όφελος για την οικογένειά του, αλλά και για την κυπριακή κοινωνία. Στη Λάρνακα, όπως και παντού στην Κύπρο, η οικονομική κρίση και η ανεργία δεν ξεχωρίζει τους ανθρώπους με βάση τη θρησκεία και την καταγωγή. Παρά τις δυσκολίες και τα δικά τους επιπρόσθετα προβλήματα, μερικοί Παλαιστίνοι βρήκαν τον τρόπο να φτιάξουν μικρές βιοτεχνίες και επιχειρήσεις. Ένας δημιούργησε μια καφετέρια με ναργιλέδες κοντά στο λιμάνι. Ένας άλλος είναι καλός τεχνικός στην κινητή τηλεφωνία. Ο αναγνωρισμένος πρόσφυγας και ο δικαιούχος συμπληρωματικής προστασίας έχουν τα ίδια δικαιώματα στην εργασία με τον κάθε Κύπριο και Ευρωπαίο πολίτη. Μπορούν να εργαστούν σε οποιαδήποτε θέση εργασίας. Ο αιτητής ασύλου δικαιούται να εργαστεί μόνο σε καθορισμένα από το κράτος επαγγέλματα που δεν υπάρχει ζήτηση από Κυπρίους. Πολλοί πρόσφυγες διαθέτουν υψηλά προσόντα, επιστημονική ή τεχνική κατάρτιση και μπορούν να προσφέρουν με τις ειδικές δεξιότητες και εμπειρίες τους στην οικονομική ανάπτυξη. Φτάνει να βρουν τον τρόπο να σταθούν στα πόδια τους και να ξαναδημιουργηθούν. Δεν μπορώ να δουλεύω δημοσιογράφο στην Κύπρο. Είναι δύσκολο τούτο. Ναι. Επειδή έχω επάγγελμα για ζαχαροπλαστείο, δουλεύω. Ο Χασάν Ασφούρ φτιάχνει με την οικογένειά του θαυμάσια γλυκά της Μέσης Ανατολής. Έχει φέρει μαζί του τον πλούτο της περιοχής καταγωγής του, το προσωπικό του μεράκι και την απόφασή του να βγάλει το μεροκάματο. Με τη βοήθεια του Κυπρίου φίλου του Λάζαρου, απέκτησε και τον εξοπλισμό του ζαχαροπλαστείου. Όνομα Λάζαρος. Μα δίνει βοήθεια, δέγμα, ζυμωτήρι και μίξαρ και τραπέζι και πολλά πράγματα και δεν παίρνει λεφτά από μένα. Όταν να δουλεύω για φίλο, στο χέρια μου, νιώθω όταν να δουλεύω. Είναι η μηχανή, είναι η θεία ζυμάρια φίλο. Και έχω εμπειρία πολλά χρόνια. Και όταν αγοράζω εμπορεύματα και αλεύρι και καλύψω είναι καλύτερα και ακριβώς. Δεν αγοράζω από φτηνό. Εάν θέλω να αγοράζω τα πάντα είναι φτηνά, θα χάνω πελάτες. Έχοντας ενταχθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η Κύπρος τα τελευταία 10 χρόνια άρχισε να δέχεται μαζικά αιτήσεις ασύλου. Η Υπηρεσία Ασύλου της Κυπριακής Δημοκρατίας εξέτασε 47.000 αιτήσεις και αναγνώρισε το καθεστώς πρόσφυγα ή δικαιούχου συμπληρωματικής διεθνούς προστασίας σε περίπου 2.000 ανθρώπους. Περίπου άλλοι 450 είχαν αναγνωριστεί προηγουμένως από την Υπάτη Αρμοστία των Ηνωμένων Εθνών για τους πρόσφυγες στην Κύπρο. Σήμερα παραμένουν στην Κύπρο 1.500 δικαιούχοι διεθνούς προστασίας.
Οι περισσότεροι είναι Παλαιστίνοι από το Ιράκ και τις κατεχόμενες Παλαιστινιακές περιοχές, Σύριοι, Αιγύπτιοι, Ιρανοί και Κούρδοι. Πολλοί άνθρωποι εκδιώκονται από την πατρίδα τους λόγω των φρονημάτων τους ή λόγω καταπίεσης, έλλειψης δημοκρατίας και καταπάτησης των ανθρωπίνων δικαιωμάτων τους. Ο Τζανσίρ Τουράεφ Ριζακούλοβιτς είναι αναγνωρισμένος πρόσφυγας στην Κύπρο. Ήρθε από το Ουσμπεκιστάν το 2003. Χώρα μου δύσκολα. Ζωή λίγο δύσκολα. Δεν μπορείς να μου πεις δικαιώματα σου έτσι όπως είπα πριν. Αστυνομική χώρα. Δεν δουλεύει νόμος. Γι' αυτό εγώ διάλεξα η Ευρώπη. Γιατί βλέπουμε πάντα στην τηλεόραση, εφημερίδες, κάτι έχει δημοκρατία στην Ευρώπη. Μετά αποφάσισα να έρθω στην Ευρώπη για να βρω καλό ζωή, για να ξέρω δικαιώματα μου. Έπερασα πάρα πολλά δυσκολίες. Δεν ξέρω να περάσει άλλο άνθρωπο έτσι δυσκολία. Ο Τουραεύ περιγράφει με τα σπαστά ελληνικά του τις πρώτες δύσκολες ημέρες που έγιναν εβδομάδες και χρόνια έως ότου καταφέρει να ενωθεί ξανά με την οικογένειά του. Το παραδέχεται ότι χρειάστηκε να εργαστεί χωρίς άδεια για να ζήσει. Μετά πληροφορήθηκε για τη διαδικασία μέσω της ΥΠΑΤΗΣ Αρμοστίας του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες και της Υπηρεσίας Ασύλου. Υπέβαλε αίτηση και τεκμηρίωσε τους λόγους της φυγής του για να αναγνωριστεί πρόσφυγας. Καταπίεση των φρονημάτων του, παραβίαση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων του. Μετά την αναγνώριση της προσφυγικής του ιδιότητας, άρχισε τις προσπάθειες για να φέρει τη γυναίκα και την κόρη του στην Κύπρο. Στα 3 χρόνια ήρθαν στην Κύπρο, αλλά δεν είχαν τα χαρτιά για να αποβιβαστούν από το αεροπλάνο. Χρειάστηκε άλλος ένας χρόνος για να λήξει το μαρτύριο και να ενωθεί με την οικογένειά του. Είναι βασικό δικαίωμα για τους αναγνωρισμένους πρόσφυγες. Μετά άρχισα να καταστάσω ζωή μου και είπα μας πάρα πολλά δικαιώματα. Να πάει σπούτσι, να βρεις δουλειά, να βάλεις κοινωνικές ασφάλειες. Τώρα εσύ εγώ το ίδιο δικαίωμα εσύ Κύπριος. Δούλευκα καλοψής, οικοδομή, κάτι έτσι. Αρέσκει μου δουλειά, έπια δουλειά. 1-2 εβδομάδες δούλευκα, αρέσκει του και λάλη μου είσαι πάρα πολύ γρήγορος, τσάκος. Ο Τουραεύ γνώρισε την Κύπρο μέσα από τις δυσκολίες, αλλά και μέσα από τα μάτια των παιδιών του που μεγαλώνουν ως παιδιά της κυπριακής κοινωνίας. Τα παιδιά πάνε σχολείο, μαθαίνουν την ιστορία και τον πολιτισμό της Κύπρου και διαδίδουν τις γνώσεις τους στους γονείς τους. Γνώριζα μαζί Κυπραίος. Λάλη μου για σας πάρα πολύ καλό. Και ατμοσφαίρα και λαός, κόσμος, μιλούντα όμορφα, καλά έτσι. Έλα Μαξίμου. Λάλη μου παπά έλα Ιώκα να μάθεις ποιος είναι Ευαγοράς Μπαλικάρης, ποιος είναι Γιώργος Γρηγόρης, Αξινδίου. Μες στους δρόμους τριγυρνάνε οι μανάδες και κοιτάνε να αντικρίσουνε. Παιδιά της Ελλάδος, παιδιά, πως σκληρά πολεμάτε πάνω στα βουνά. Με της νίκης τα κλάδια σας προσμένουμε παιδιά. Είμαι ο Κλείδος, είμαι πολιτικός πρόσφυγας από το Κουρδιστάν. Είμαι στην Κύπρο εδώ και 10 χρόνια. Όταν ήρθα στην Κύπρο ήμουν 8 χρονών. Αρκετές δυσκολίες στη γλώσσα, στον τόπο που το γνωρίζαμε, προς τους ανθρώπους. Ξενιθιά, να νιώθεις σαν τόπιος, δηλαδή έξω από μια χώρα, ας πούμε. Να νιώθεις ξένος, απλά. Χωρίς να ξέρεις γλώσσα, χωρίς να ξέρεις τον τόπο, χωρίς να ξέρεις τους ανθρώπους, χωρίς να ξέρεις τι είναι να κάνεις ακριβώς, πώς είναι να λειτουργήσει η ζωή σου πλέον, πώς είναι να σταθείς στα πόθηκια σου. Ο Κλήτος έχει τη μισή του καρδιά στο Κουρδιστάν και την άλλη μισή στην Κύπρο. Μεγαλώνει στη Λεμεσό αναζητώντας τη δική του ταυτότητα και φτιάχνοντας τα δικά του όνειρα για τη ζωή. Θυμάται τα πρώτα χρόνια όταν έφτασε στην Κύπρο και προσπαθεί να προσδιορίσει με ποιο τρόπο κοιτούσε ο ίδιος τον κόσμο γύρω του και πώς οι άλλοι τον έβλεπαν. Δεν είχαν μπει ακόμα ανάμεσα τους για να ξέρω αν θα μου αντιδράσουν ή πώς είναι το πράγμα. Εντάξει, επειδή ήμασταν και σε μικρή ηλικία,
με το μυαλό που είχαμε, υπάρχουν κάποιοι που συμπεριφέρονταν άσχημα, ας πούμε, ρατσιστικά ή κατά κάποιον τρόπο. Αλλά οκ, σιγά σιγά συνήθισα το. Ο Κλήτος είναι ένας ανήσυχος νέος. Πήρε από τους γονείς του τα πρώτα μαθήματα της ζωής και έμαθε να έχει κριτική σκέψη για όλα. Την πολιτική, τα πολιτικά προβλήματα, την κοινωνία. Θέλει να έχει άποψη για όλα όσα συμβαίνουν γύρω του. Έκανα αρκετούς φίλους στο σχολείο, είναι αλήθεια να λέγεται, δηλαδή παρέες. Αλλά σε κάποιο διάστημα σταματήσαμε όλους. Προτίμησα να έχω έναν πιο σοβαρό κύκλο γύρω μου. Ανθρώπους που να είναι στο δικό μου μυαλό, στις δικές μου σκέψεις, με τους τρόπους που να συμπεριφερθώ εγώ, τα πράγματα που να θέλω εγώ. Να μπορώ να συνεννοούμε δηλαδή. Στα 10 χρόνια της ζωής του στην Κύπρο, ο Κλήτος διαμόρφωσε το χαρακτήρα του. Πέρασε την εφηβεία και έφτιαξε παρέες στηριγμένες στην ισχυρή φιλία. Να σας το συστήσω. Η Αθή, το Στέλιος, είμαστε φίλοι εδώ και χρόνια. Μια κοινωνία είναι ικανή να αγκαλιάζει τους πρόσφυγες αν καταφέρει να τους δώσει τη δεύτερη ευκαιρία που χρειάζονται για να συμμετάσχουν όπως όλοι οι πολίτες στην καθημερινή ζωή. Ο Κλήτος, στα 18 του χρόνια, αναπτύσσει ελεύθερα τη σκέψη και τον προβληματισμό του. Εκείνο που μου αρέσει και από την κοινωνία είναι ότι έχουμε την ασφάλεια γενικά. Δηλαδή η Κυπριακή κοινωνία, τους Κυπρίους δεν θα δεις πολλά να κάνουν, ας πούμε, τις ληστείες, τις δολοφονίες και τα πράγματα. Η ασφάλεια. Η Κυπριακή κοινωνία ξέρει την αξία της ιστορίας της χώρας του, του λαού του, της γλώσσας που μιλούν. Εντάξει, στην Κύπρο μπορούμε απλά έχουμε έναν συνηθισμένο ζωή, απλά χρήμα, να ζήσουμε, να περάσουμε, να έχουμε το αυτοκίνητο, να έχουμε το σπίτι, να έχουμε τα ρούχα μας, να έχουμε τα έξω μας, να έχουμε μεγάλη παρέα, μεγάλων κύκλων, ας πούμε. Συμφωνώ με ό,τι είπε ο Κλήτος. Και όπως είπε με τα αυτοκίνητα, ότι κάποιος να πιάσει ένα ακριβό αυτοκίνητο, ο άλλος να πιάσει ένα πιο ακριβό αυτοκίνητο και πάει. Μιλά πολλά για πολιτικά, δεν σταματά, αλλά είναι καλός. Κύπρου, Ελλάδα, Κουρδιστάν, Τουρκία, όλα μαζί. Αρέσκει του να μιλά πολλά και είναι ωραίες οι κουβέντες του. Θέλω να σπουδάσω, η αλήθεια να λέγεται, πολιτικές επιστήμες, επειδή είναι κάτι που με τραβά, κάτι που με απασχολεί βασικά, τα πολιτικά θέματα. Οι πρόσφυγες που ζουν στην Κύπρο αναζητούν μια δεύτερη πατρίδα. Κανείς δεν γνωρίζει αν ποτέ θα επιστρέψουν στη χώρα καταγωγής τους. Ίσως χρειαστεί να περάσουν πολλά χρόνια. Ίσως οι συνθήκες στη χώρα τους να μην το επιτρέψουν ποτέ. Οι πρόσφυγες που ζουν στην Κύπρο